δυνατότεροι και έτσι και έγινε. Σήμερα πραγματοποιείται μια εκδήλωση με καλεσμένους παράγοντες της περιοχής, πολίτες. Έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας και τον μπλόκο της Κουλούρας και περιμένουμε και άλλα μπλόκα να μας τιμήσουν με την παρουσία τους. Θέλω να πω σε όλο τον κόσμο, τον μπλόκο της Αλμουτίας, θέλω να πω σε όλο τον κόσμο ότι εμείς βαστάμε ακόμη, θα κρατήσουμε μέχρι να δικαιωθούμε, θα αγωνιστούμε μέχρι να έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Δεν κουραστήκαμε, σήμερα θα ξεκουραστούμε πραγματικά, νομίζω ότι το δικαιούμαστε όλοι, το δικαιούνται τα παιδιά που 24 ώρες το 24ωρο είναι ξάγρυπνα και πραγματικά είναι στους δρόμους και θα συνεχίσουμε ακάθεκτοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας, ευχαριστώ όλο τον κόσμο και εσάς που μας δίνετε βήμα και να ακουγόμαστε. Να πούμε ότι πραγματικά οι συνάδελφοι αγρότες από τους πύργους που ενδυνάμωσαν τον μπλόκο του Αμυντέου, και αυτή είναι μια πολύ σημαντική δύναμη για μας, και το Μεσόβουνο και όλο τον κόσμο. Αν ξεχνάμε κανέναν, συγχωρέστε μας, θέλουμε να ευχηθούμε καλή συνέχεια. Είναι νωρίς ακόμη, θα περάσει κόσμος όλη την ώρα αυτή από εδώ και πέρα. Θα διασκεδάσουμε με ποικίλη μουσική για να πάρουμε κουράγιο και να χαλαρώσουμε, και από αύριο συνεχίζουμε κανονικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πει δύο λόγια ο κύριος Θόδωρος Παπακοσταντίνου. Καλησπέρα και από μένα. Είναι συγκινητικό αυτό που συμβαίνει στο μπλόκο σας. Έχω περάσει από αρκετά μπλόκα, αλλά η προσέλευση, το οικογενειακό κλίμα, το κοινωνικό κλίμα που υπάρχει εδώ δεν το έχω δει πουθενά. Φαίνεται ότι όλη η κοινωνία της περιοχής, όλη η κοινωνία της περιοχής του Αμυντέου βρίσκεται στο πλάι των αγροτών. Αυτό τους δίνει κουράγιο και σε εμάς που παλεύουμε από άλλα μετερίζια, και μιας και βρισκόμαστε στην 27η ημέρα των κινητοποιήσεων, του δεύτερου κύκλου των κινητοποιήσεων, αντιλαμβάνεται κανείς ότι θα συναντούσε μια κούραση, μια κατάθλιψη, ενδεχομένως μια ένταση, μια αγωνία κτλ. Αντίθετα, εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ένα κλίμα αισιοδοξίας, υπάρχει ένα κλίμα δύναμης για να συνεχίσουμε παραπέρα τον αγώνα, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι που έχει σημασία τη συγκεκριμένη στιγμή. Επομένως, αρχίζω να αισιοδοξώ ότι όλα θα πάνε καλά, ότι η γεωργία στον τόπο μας έχει ελπίδα και προοπτική, και αυτό αποδεικνύεται περίτρανα και με τη συμμετοχή των αγροτών στα μπλόκα, αλλά και με τη συμμετοχή της υπόλοιπης κοινωνίας. Όλοι μαζί λοιπόν δυνατά, για να μπορέσουμε να κερδίσουμε πραγματικά τη ζωή μας από την αρχή. Ευχαριστώ πολύ. Να πει δύο λόγια σε λεπτάκι. Είναι από παιδιά, ευχαριστώ τον Θόδωρο που ήρθε από τον μπλόκο της Κουλούρας. Η παρουσία του, όπως είπε, διαμάντο μας δίνει δύναμη, και πιστεύω και εγώ ότι με τη βοήθεια αλλωνών μας, γιατί βλέπουμε ότι η κοινωνία εδώ μας στηρίζει, πιστεύω ότι θα καταφέρουμε και κάτι θα κάνουμε. Γιατί μας δίνει δύναμη να πολεμήσουμε και να συνεχίσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Συμμερίζεστε την θέση των συναδέλφων σας που την επόμενη εβδομάδα θα μεταβούν στην Αθήνα για να συζητήσουν με τον Πρωθυπουργό τα αιτήματά σας? Κοιτάξτε να δείτε, ξεκινήσαμε αυτόν τον αγώνα από τις αρχές, από τα μέσα του περασμένου Οκτωβρίου. Βρισκόμαστε επομένως 4 μήνες στον δρόμο από την αρχή, βάλαμε τα ζητήματα έτσι όπως έπρεπε να μπουν. Νομίζω ότι δεν μπορεί κανείς να αντισταθεί ούτε στη λογική, αλλά ούτε στη δικαιοσύνη που απαιτούμε αυτή τη στιγμή. Από την πλευρά της κυβέρνησης καθυστέρησε πολύ να υπάρξει μια ανταπόκριση. Πιστεύουμε ότι τις επόμενες ημέρες συγκροτημένα ο αγροτικός κόσμος, και όχι αποσπασματικά, θα πρέπει να καταθέσει μία ολοκληρωμένη πρόταση. Εμείς προτείνουμε αυτό που έχουμε παρουσιάσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έχει δουλευτεί, έχει αφομοιωθεί, έχει διαμορφωθεί και με τα μεγάλα μπλόκα σε όλη την Ελλάδα. Επομένως, οι αποσπασματικές κινήσεις δεν νομίζω ότι βοηθάνε σε αυτή την κατεύθυνση. Παρ' όλα αυτά, αφήνουμε στην άκρη τις γωνίες και τις αιχμές, ψάχνουμε να βρούμε τα σημεία τα οποία μας βοηθούν να πάμε όλοι μαζί, γιατί μόνο όταν είμαστε όλοι μαζί θα κερδίσουμε. Ευχαριστούμε.